Μαλακίες κάνουμε. Ωραία, πάμε. Από εδώ. Μαλάκα θέα. Μαλάκα θέα, Θέα έχει πολύ. Σιγά. Εδώ να προσθέσετε λίγο αυτά γιατί αυτά το ποτό. Έμεινε. Εντάξει. Τώρα το θέμα ποιο είναι ότι από εδώ Με πέταξε. Όχι. Μαλαγίστηκα λίγο, εντάξει. Κανένα πρόβλημα, εντάξει, εντάξει. Μα εγώ δεν είχα το νούμερο, ρε. Τα πάω αυτά κανονικά. Έλα. Αλλά αυτό είναι δύσκολο. Θέλει να, με το που πάει ο κλωβός εκεί πρέπει να πας σώμα να στρέψει. Είδες ότι με έβγαλε από πάνω. Και εγώ εκεί θα πάω. Θέλει κόλλο, θέλει κόλλο. Για φύγει από εκεί. Και γαμό! Είναι τεχνικούλη. Εντάξει, δεν το έχω ξανακάνει, ρε, εντάξει, δεν πειράζει. Εντάξει, δεν σου είπα. Μα είναι, σκολάκι. Εδώ έχει ένα αλματάκι λίγο παρακάτω. Δεν πειράζει, το κάνουμε. Μα μπορώ να το κάνω, αλλιώς το περπατήσω. Που σταματήσαμε τις προάλλες που το είχα ξεχάσει κι εγώ. Που τι το κάναμε. Που τραβάς λίγο. Να σταματήσουμε να το κάνουμε, ρε φίλε. Άντε, λαλείτε. Δεν το θυμάμαι κι εγώ. Νίκο, μπες. Έλα, sorry, μπες.
Σίγουρα. Ναι, Νικόλα. Έλα, να μην σε τα καθυστερώ. Μαλάκα! Την έφαγα στην αλυσίδα. Ξέρεις γιατί έπεσες τώρα. Δεν χρειάζεται να σου πω. Από ό,τι φαίνεται δεν έχει σεξ απόψε. Εντάξει. Ναι ρε, έλα πάμε ρε. Μασάμε. Α, από εδώ. Ναι ρε κοπέλια, γιατί τώρα μετά την Πεσά δεν έχω το νου μου. Είμαι λίγο την άνε τώρα. Και λέω από εκεί πρέπει να πάω. Αυτό είναι το τέλος. Πήγα από εκεί. Α, ωραία αυτά. Πάνω. Άι! Τίποτα, έκανα μαλακία. Βγήκα εκτός γραμμής, εντάξει. Αφού δεν έπεσα. Όλα καλά. Μέχρι εδώ έχουμε φτιάξει. Οκ. Από εδώ λέμε το άλλο πάνω, να κάνουμε έναν τρόπο από εκεί.